Γεια σας αγαπημένοι μου ζωγράφοι, για άλλο ακόμα ένα επεισόδιο εδώ, καλλιτεχνικό ραντεβού με ένα απίστευτο θέμα. Ένα πορτρέτο θα το φτιάξουμε μαζί μόνο με μαρκαδόρους. Είναι μια απλή μέθοδος, πάρα πολύ δημιουργική και πάρα πολύ ευχάριστη. Γι' αυτό πάρτε τους μαρκαδόρους σας και ελάτε να φτιάξουμε στο χαρτί ένα όμορφο πορτρέτο. Εγώ διάλεξα λοιπόν το πρόσωπο το οποίο πραγματικά με εμπνέει αυτές τις μέρες, του Αμερικανού τραγουδιστή, του Benson Boone. Και για να μην χάνουμε άλλο χρόνο, θα πιάσουμε το πιο σκούρο μαρκαδόρο που έχουμε και θα προσπαθήσουμε με μικρές κοφτές γραμμούλες να κάνουμε ένα περίγραμμα, το οποίο θα είναι ακριβώς αυτό που βλέπουμε σε ένα προσχέδιο, το οποίο θα έχουμε προηγουμένως περάσει με μολύβι. Έτσι από πάνω τα ίχνη του μολυβιού θα τα αντικαταστήσουμε με τα ίχνη του μαρκαδόρου. Επίσης συνέχεια έχουμε τις περισσότερες λεπτομέρειες ανάμεσα στο περίγραμμα, οι οποίες μπορεί να είναι γύρω από το στόμα και ίσως γύρω από τα μάτια, και φυσικά θα προχωρήσουμε μετά με κάποιο πιο φαρδί μαρκαδόρο, το οποίο θα κάνουμε έτσι λίγο και τα μαλλιά. Εμένα με βοηθάει πάρα πολύ αυτή η τεχνική για να μπορέσω να έχω και μια μορφή μπροστά μου, να μπορέσω να ξέρω που βρίσκομαι κιόλας με το σχέδιο, να μην μπερδεύομαι ξεκινώντας από τα ρούχα που ίσως είναι πιο μακριά από το πρόσωπό του, και φυσικά μου δίνει και την ευκαιρία μετά να μπορέσω λίγο, χωρίς να κοιτάω και απόλυτα το σχέδιο που έχω δίπλα μου, μπορεί να είναι μια φωτογραφία ή οτιδήποτε άλλο το οποίο είναι το αρχικό, και μπορώ να κοιτάζω αυτό για να μπορώ να αντιγράψω στο χαρτί το αποτέλεσμα, ή και μπορεί να το κάνω και από του φυσικού, αν υπάρχει κάποιος έτσι με επιμονή και υπομονή να σταθεί μπροστά μας και να μπορέσουμε να μεταφέρουμε στο χαρτί το πορτρέτο του. Εφόσον λοιπόν με ικανοποιεί αυτό που βλέπω περίπου στο πρόσωπο, έχω πάρει ένα φαρδί επίσης μαρκαδόρο και φτιάχνω έτσι με πρόχειρες γραμμούλες λίγο τις πτυχώσεις από το τζιν πουκάμισο που φοράει ο συγκεκριμένος καλλιτέχνης. Επίσης θα πάρω και ένα πιο σκούρο μαρκαδοράκι, πάλι σε μπλε χρώμα, ακόμα πιο σκούρο βέβαια, το οποίο θα με βοηθήσει λίγο να κάνω δίπλα στις πτυχώσεις τις σκιές του ρούχου, και αυτό φυσικά για να μου δημιουργήσει ένα μικρό ρεαλισμό. Δεν είναι απόλυτα αυτή η τεχνική για το ρεαλισμό, εάν θέλουμε να είμαστε γενικά να μπορέσουμε να αποδώσουμε κάτι σε ρεαλισμό. Θα μπορέσουμε όμως με τους μαρκαδόρους να κάνουμε τέτοια σχέδια που να είναι κοντά στον ρεαλισμό, όπως λέμε. Και φυσικά επειδή απαιτούν περισσότερα στρώματα χρωμάτων για να μπορέσεις να πετύχεις αυτό τον ρεαλισμό στους όγκους και στα σχήματα του σχεδίου σου, θα προσπαθήσουμε να περιοριστούμε αυτή τη στιγμή κάνοντας μόνο μαρκαδόρους στις πιο κοντινές αποχρώσεις για το κάθε χρώμα που καλούμαστε να χρησιμοποιούμε για να αποδώσουμε όσο μπορούμε αυτό που βλέπουμε κιόλας από τη φωτογραφία, εκ του φυσικού, από οπουδήποτε, ακόμα και από το μυαλό μας, αν έχουμε κάτι το οποίο θέλουμε να το μεταφέρουμε στο χαρτί και αυτό το φανταζόμαστε με κάποια χρώματα, να προσπαθήσουμε αρχικά, και ειδικά για όσους ξεκινούν κάτι τέτοιο για πρώτη φορά, επειδή η μαρκαδόρη είναι και ένα δύσκολο πραγματάκι, πάρα πολύ διασκεδαστικό, αλλά έχει και πάρα πολύ δύσκολο χειρισμό και αποφασιστικότητα φυσικά, που θα πρέπει να ξέρουμε ότι αυτό θα το βάλουμε εκεί, γιατί δεν μπορούμε να το σβήσουμε. Τώρα όμως υπάρχουν και τεχνικές να το καλύψεις εάν δεν είναι τόσο έντονο το ίχνος του μαρκαδόρου, το οποίο δυστυχώς έβαψε λάθος εκεί. Φυσικά μπορούμε να κάνουμε και κάποιες άλλες τεχνικές οι οποίες θα μας σώσουν το σχέδιο εάν τα χρώματα τα οποία χρησιμοποιήσαμε είναι αρκετά σκληρά, αρκετά είναι κόντρα το ένα με το άλλο, είτε μας έπεσε πιο σκούρο σε κάποιο σημείο του προσώπου. Θα προσπαθήσω με ένα μολύβι το οποίο είναι κοντά στο χρώμα του δέρματος και αρκετά καλυπτικό να κάνω μία μίξη εκεί και να μπορέσω
να απαλύνω λίγο αυτή την απόχρωση. Σιγά σιγά θα βάλουμε και τα μολύβια για να πετυχαίνουμε και περισσότερα layering επάνω στα στρώματα των χρωμάτων. Είναι μια διαδικασία η οποία εάν πιάσετε από την αρχή και το κάνετε μεθοδικά και οργανωμένα όσον αφορά στο στυλ σας και στο τι ακριβώς σας ταιριάζει αργότερα να κάνετε, θα είναι πραγματικά κάτι πάρα πολύ όμορφο και πάρα πολύ δημιουργικό, θα σας αρέσει, μπορεί και να εθιστείτε σε αυτόν τον τρόπο. Αυτό που κρατάμε πάντως τώρα είναι να μπορέσουμε να έχουμε υπομονή και επιμονή για να καταφέρουμε στο τέλος να κάνουμε πράγματα και σχέδια τα οποία θα μας αρέσουν. Τώρα με βλέπετε, έχω πάρει έναν άλλον μακαδόρο, ο οποίος είναι αυτόν που χρησιμοποιούμε πολλές φορές για να υπογραμμίζουμε. Μ' αρέσει πάρα πολύ το εφέ του. Εσείς αν θέλετε μπορείτε να μην το χρησιμοποιήσετε, μπορείτε να χρησιμοποιήσετε τους κανονικούς μαρκαδόρους για να εμπλουτίσετε το background. Εάν θέλετε το φόντο σας όπως το δικό μου να είναι έτσι λίγο πιο έντονο, χρησιμοποιήστε έντονες αποχρώσεις. Εάν θέλετε να είναι λίγο πιο μουντό, προσπαθήστε να είναι οι αποχρώσεις πιο γκρίζες. Αν και πάλι θέλετε έτσι να είναι πιο εναλλακτικό και να φαίνεται έτσι σαν sticker το θέμα σας, μπορείτε με μία υπογράμμιση όπως το κάνω εγώ τώρα αυτή τη στιγμή με τους μαρκαδόρους και φαίνεται σαν να είναι λίγο αυτοκόλλητο το συγκεκριμένο, να κάνετε έτσι εξωτερικά το περίγραμμα με αυτούς τους μαρκαδόρους, στρώση η μία μετά την άλλη, έτσι δημιουργεί αυτό το εφέ και κάνει να ξεκολλάει το αγαπημένο μας θέμα. Ελπίζω να σας άρεσε το σχέδιό μου, η ιδέα μου και φυσικά η τεχνική στους μαρκαδόρους τους οποίους θέλω να σας μεταδώσω. Μην ξεχάσετε να κάνετε subscribe, βοηθάει πάρα πολύ η εγγραφή σας στο κανάλι μου για να μπορώ να συνεχίζω να δημιουργώ και να ανεβάζω περιεχόμενο για να σας δείχνω νέα πράγματα, νέες τεχνικές και όμορφα και διασκεδαστικά πράγματα που μπορείτε να χρησιμοποιείτε και εσείς με απλές κινήσεις και απλά υλικά. Και εννοείται αυτό που πρέπει σίγουρα να έχουμε στο μυαλό μας, να μπορείτε να ανατρέξετε και τα προηγούμενα επεισόδια εάν δεν τα έχετε δει, για να σας βοηθήσουν περισσότερο στην κατανόηση ίσως και κάποιων τεχνικών που βλέπετε εδώ και μπορεί να σας δυσκολέψουν. Πάντα όμως για λίγο θέματα τα οποία μπορείτε ακόμα και αρχάρι να κάνετε για πρώτη φορά. Περιμένω τα σχόλιά σας φίλοι μου, ελπίζω να σας άρεσε και ραντεβού στο επόμενο βιντεάκι μας.